Συνεχίζουμε με τις δευτερομιλίες. Η κυρία Διακολιού έχει το λόγο. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Η ομιλία του κυρίου Δημάρχου, η οποία ήταν με μεγάλη περιποίηση από εσάς, ήταν ιδιαιτέρως υποκριτική. Τι μας είπε ο κύριος Δήμαρχος? Μας είπε ότι 10 Εβδόμου του 2026 έκανε μία επιστολή στο Υπουργείο. Δηλαδή, τι έκανε ο κύριος Δήμαρχος? Ενώ ξέρει από τον Απρίλιο ότι τόσα το επιτρέπουν, πόσα το επιτρέπουν, εκείνος το ξέρει από τον Απρίλιο. Ναι, εντάξει, δεν πειράζει. Η κυρία Πρόεδρος τώρα θυμήθηκε να εφαρμόσει τον κανονισμό. Λοιπόν, ξέρει από τον Απρίλιο, λοιπόν, πόσους τους εγκρίνει. Έρχεται τον Ιούνιο που του λέει ακριβώς και τους όρους και τα πάντα, και αυτός κάνει μία επιστολή 10 Εβδόμου. Πότε δηλαδή? Μετά που έχει πάρει η Δημοτική Επιτροπή την απόφαση, μετά που έχουν κάνει το προσωπικό καθαριότητα στις αιτήσεις στο Δημοτικό Συμβούλιο, για να έχει κάτι να τους πει. Επειδή ξέρει ότι δεν μπορεί η Πρόεδρος να μην φέρει τα αιτήματα στην συνεδρίαση. Τι άλλο μας είπε? Μας είπε ότι να κάναμε, μωρέ, και μία άτυπη συνάντηση να δούμε πώς θα βρούμε τα λεφτά. Από τον Απρίλιο δεν ήξερε να την κάνει. Τώρα που έχει δρομολογήσει και τη διακήρυξη, τώρα μας το λέει. Όμως, πριν λίγο καιρό, έγινε αύξηση αντικειμένου στην καθαριότητα κατά 350.000 ευρώ συνολικά των εργολαβιών που αφορούν τις επισκευές οχημάτων κτλ. Τότε δεν είπε κανείς ότι, ξέρετε, δεν μπορούμε κτλ. Βρέθηκαν τα λεφτά. Και η πρόταση που μας κάνει ο κύριος Δήμαρχος, ότι ναι, να αυξηθούν τα δημοτικά τέλη για τις μεγάλες επιχειρήσεις, καλή είναι. Δεν είναι του κύριου Δημάρχου, φυσικά, του κύριου Κωνσταντά ήταν, για να τα λέμε και σωστά. Όμως, αυτή η πρόταση μπορεί να εφαρμοστεί μόνο από το 2027 και μετά. Μέσα στο 2026, δηλαδή, που θέλει 400.000, τι θα τα κάνει? Πού θα τα βρει? Άμα δεν κάνει αυτά τα οποία πρέπει να κάνει. Και να πούμε και κάτι άλλο. Μας έκανε το ιστορικό όλων των προσλήψεων. Και μας είπε ότι το 2021 είχε 48 άτομα και μέχρι το 2025 φτάσανε τα 108. Αλλά τώρα δυστυχώς τι να γίνει? Δεν έχουμε λεφτά. Αυτό που δεν μας είπε είναι γιατί δεν υπάρχουν λεφτά. Κάθε χρόνο αυτό που έχει να μας λέει και ο Δήμαρχος και ο προηγούμενος Δήμαρχος και όλοι οι συναυτούς, είναι ότι έχουν νοικοκυρέψει τα οικονομικά του Δήμου και μπορούν και τα κάνουν και μια χαρά. Στον νοικοκυρεμένο Δήμο, λοιπόν, ξαφνικά, ενώ βαίνουν αυξανόμενες οι προσλήψεις, τώρα ξαφνικά δεν γίνεται γιατί δεν υπάρχουν λεφτά. Να μας πει λοιπόν γιατί. Υπάρχει ένα άλλο θέμα, το οποίο το έθεσε ο κύριος Χινάς. Αν μπορεί το Δημοτικό Συμβούλιο να ανακαλέσει απόφαση της Δημοτικής Επιτροπής. Η δική μου γνώμη είναι ότι ναι, μπορεί, γιατί είναι ανώτερο όργανο. Όμως, ακόμη κι αν θεωρηθεί ότι δεν μπορεί, η απόφασή μας ότι επιθυμεί το Δημοτικό Συμβούλιο να ανακαλέσει, γιατί επιθυμεί ο Δήμος να πάει σε άλλη κατεύθυνση σε σχέση με την καθαριότητα των σχολείων, αποτελεί νέο δεδομένο και η Δημοτική Επιτροπή μπορεί να επανέλθει σε συνεδρίαση για να πάρει απόφαση με βάση την κατεύθυνση που ορίζουμε εμείς. Σε σχέση με την πρόταση του κυρίου Γιαννακόπουλου, ο κύριος Γιαννακόπουλος φυσικά το ξέρει, ότι η δική μας παράταξη είναι η μόνη από τη μειοψηφία, τουλάχιστον μέχρι τώρα, που έχει συμφωνήσει να συνυπογράψει σε αιτήματα οποιασδήποτε παράταξης για να προκαλέσουμε Δημοτικό Συμβούλιο. Όμως, εδώ το θέμα της σχολικής καθαριότητας είναι πεδίο πολιτικής αντιπαράθεσης. Κακώς λένε οι σύμβουλοι της διοίκησης ότι δεν είναι τέτοιο πεδίο. Ποια είναι η πολιτική σου προτεραιότητα είναι ζήτημα καθαρά πολιτικής αντίληψης και ιδεολογίας. Και δεν μπορεί να έχει διαφορετική ιδεολογία, δηλαδή ιδεολογία υπέρ των σχολείων, ό,τι και αν λέει, όσο και αν προσπαθεί να τα μπαλώσει ο κύριος Δήμαρχος, γιατί ο κύριος Δήμαρχος είναι αυτός που είπε στις εργαζόμενες εδώ, ποιος υπέγραψε τη δουλειά σας? Εγώ. Λες και η καθαριότητα των σχολείων είναι δική του αρμοδιότητα και εξουσία, λες και η δουλειά των καθαριστριών είναι χάρη που του κάνει κανείς. Αναρωτιέμαι ένα πράγμα κλείνοντας, γιατί εγώ δεν κάνω κατάχρηση του χρόνου όπως ο κύριος Δήμαρχος. Ένα μόνο πράγμα κλείνοντας.
τι θα κάνει εάν το προσωπικό καθαριότητας αποφασίσει ότι όλες για μία και μία για όλες και δεν μπουν στα σχολεία το Σεπτέμβριο. Ευχαριστώ.